Δύο νεκροί μέσα σε λίγες ώρες την Κυριακή, την ώρα μάλιστα που ο Βόλος συνεχίζει να μετράει τις πληγές του από τη φωνική κακοκαιρία Ντάνιελ. Στο πρώτο εργατικό δυστύχημα σκοτώθηκε ένας νεαρός πατέρας δύο ανήλικων παιδιών και στο δεύτερο ένας 28χρονος εργάτης που καταπλακώθηκε από πρέσα. Παρά την ταχύτατη κινητοποίηση, δύο άνδρες έχασαν τις ζωές τους ακαριαία. Νεκρός ανασύρθηκε και 38χρονος εργαζόμενος στο Καρνάγιο στο Τρίκερι του Βόλου. Σύμφωνα με όσα αποκαλύφθηκαν, εκτελούσε εργασίες καθαρισμού μετά την πλημμύρα, όταν μηχάνημα εγκλώβησε το χέρι του με αποτέλεσμα να τον παρασύρει και να χάσει τη ζωή του. Ο 38χρονος ήταν πατέρας δύο παιδιών 5 και 11 ετών αλβανικής καταγωγής και ζούσε με την οικογένειά του μόνιμα στο Τρίκερι. Λίγη ώρα αργότερα σημειώθηκε και δεύτερο εργατικό δυστύχημα στο Βόλο. Συγκεκριμένα το πρωί της Κυριακής στις 9 και 4 στη Χαλιβουργία του Βόλου με θύμα έναν 28χρονο που ασχολούνταν με συντήρηση μηχανήματος. Νεκρός ο άτυχος Μιχάλης Αβανάκης που ασχολούνταν με τη συντήρηση μηχανήματος. Και ενώ έκανε εργασίες σε χώρο εκτός παραγωγής κάτω από άγνωστες συνθήκες, το μηχάνημα μπήκε σε λειτουργία με συνέπεια να τον τραυματίσει θανάσιμα. Ο άτυχος εργαζόμενος διέμενε στο Βελεστίνο. Η κηδεία του θα γίνει σήμερα το απόγευμα.